Πώς γίναμε έτσι? Άλλη μια φορά. Τα ρούχα μου παλιώσανε και πέφτουν σαν χρεοκοπημένες κυβερνήσεις. Γέρασαν ένα παιδικό πατελονάκι και το πλοίο μου φάνηκε ακόμη. Σε σφίγγω πιο πολύ γιατί κρυώνω το κοραμί μου δρόμος που εκτελούνται δημόσια έργα κομπρεσέ, μανίκο και κλείνουν. Και το μυαλό αποθήκη για την Ελλάδα μέτρα ασφαλείας πήρανε για την απορροή και σε το εθνικό μονόδρομο το μέλλον μου όσα να μην παραθεί. Εδώ θα είμαστε και το ξέρω. Φοβάμαι όλα αυτά φοβάμαι όλα αυτά. Έτσι ζω το καταβολικά το παρελθόν και δυο